Ήθελα να ρωτήσω, πείτε μας δύο λόγια για τα επερχόμενα, με αυτά που συμβαίνουν γύρω μας, γύρω από την πατρίδα μας, με αυτά που διαβάζουμε ότι και έχουν προφητευτεί από τους Αγίους μας και τι πρέπει να κάνουμε εμείς οι χριστιανοί, αν θα πρέπει μυρολατρικά να κάτσουμε να τα δεχτούμε ή πώς να αντισταθούμε. Ευχαριστώ. Αν και είμαι από τη σκή του προφήτη Ηλία και έχουμε τον προφήτη Άγιο, προφήτης δεν είμαι. Δεν μπορώ να πω πολλά, γιατί κάθε μέρα όλα τα δεδομένα αλλάζουν. Θα σας πω όμως ένα ωραίο ανέκδοτο, το οποίο νομίζω θα σας απαντήσει και το πρόβλημα. Θα ξέρετε ίσως ότι όταν ο Μέγας Βασίλειος πήγε σε μια ενορία στην Καπαδοκία, πάει στο ναό και λέει στον ιερέα: «Πάτερ, όταν λειτουργείς, πού είναι ο νους σου?» «Πού να είναι, λέει, σεβασμιότατη, στη λειτουργία». Του λέει: «Αν σήμερα καταφέρεις και είναι στη λειτουργία ο ναός σου, θα σου κάνω δώρο ένα άλογο». Άλογο, ένα άλογο. Εκεί περίπου στο Ευαγγέλιο λέει ο ιερέας: «Το άλογο θα έχει και σέλα». Του λέει ο Άγιος Βασίλειος: «Το έχασες, πάτερ, το παιχνίδι. Αλλά επειδή είμαι, ας το πούμε, αρχιερέας και ελεήμων, θα σου κάνω δώρο το άλογο». Παίρνει το άλογο λοιπόν ο ιερέας, παίρνει και την πρεσβυτέρα και πάνε από το ένα τόπο στον άλλον. Ανεβήκαν όμως και οι δύο πάνω στο άλογο. Περνάει ένας και λέει: «Καλά, αυτοί δεν τρέπονται, θα το σκάσουν το ζωντανό». Τράπηκε ο παπάς. Λέει: «Ας κατέβω να πάει η πρεσβυτέρα». Περνάει ένας άλλος και λέει: «Ρε τον παπά, του πήρε αέρα η πρεσβυτέρα και τη σέρνει με το άλογο». Θυμώνει ο παπάς. «Κατέβα, λέει, θα ανέβω εγώ τώρα». Περνάει ένας άλλος. Λέει: «Η πρεσβυτέρα, σατράπησε ο παπάς. Η πρεσβυτέρα τραβάει το άλογο και ο παπάς στο επάνω στο ζωντανό». Ντρέπονται, κατεβαίνουν και οι δύο. Περνάει ένας άλλος και λέει: «Καλά, χαζή είναι αυτή. Άδειο πάει το άλογο». Λένε στη Θάσο, η γνώμη των πολλών κάνει τον άνθρωπο λολόν. Μην ακούς πολλά. Τι λέει το Ευαγγέλιο, τι λέει η πατερική παράδοση, τι λένε οι άνθρωποι που έχουν γνώση και φόβο Θεού. Αυτό το καταλαβαίνεις, Παναγιώτη. Δεν θέλει πολύ για να το βρει. Μιλάει μόνο του. Η αλήθεια μιλάει μόνη της. Βλέπεις και καταλαβαίνεις ότι αυτός λέει αλήθεια. Το ζει και το βιώνει. Ο άλλος που λέει λόγια. Ήταν μια φορά ένας, μιλούσε για την νηστεία και είχε κάτι μαγουλάκια στρόγγυλα και από κάτω ένας έλεγε: «Με αυτά τα μαγουλάκια εσύ νηστεία, για την νηστεία μιλάς?» Θέλει να έχεις και το παράδειγμα. Εσύ πάντως, η Εκκλησία είναι η μάνα μας. Τα μελούμενα έρχονται. Το τι ακριβώς δεν ξέρουμε. Η Δευτέρα παρουσία για τον καθένα μας μπορεί να είναι και αύριο. Εμάς οι καρδιές, ο Θόδωρος ο Μπακάλης ο Ταλέας, το πρωί έβαζε σοκοφρέτες στα ράφια και το βράδυ κοιμήθηκε. Δεν ξέρουμε τι μας περιμένει. Γι' αυτό να είμαστε καθημερινά έτοιμοι με την εξομολόγηση, με ενεστώτα διαρκεία στη μετάνοια. Όχι μετανόησα, μετανοώ. Καθημερινά, ενεστώς διαρκείας. Ώστε να έρχεται η χάρη του Θεού και όχι ότι το αξίζουμε, αλλά να σε χαριτώνει γιατί σε βλέπει αγωνιστή.